Γεια σας, σήμερα θα σας δείξω πώς να αγοράσετε μια μετοχή στο χρηματιστήριο. Θα το δούμε σε μια πλατφόρμα που είναι εντελώς δωρεάν, όπου μπορείτε να εγγραφείτε και να δημιουργήσετε έναν πραγματικό λογαριασμό, αλλά και να έχετε έναν δοκιμαστικό λογαριασμό με 100.000 εικονικά δολάρια. Έτσι μπορείτε να εξασκηθείτε χωρίς κανένα ρίσκο. Λοιπόν, αυτή η πλατφόρμα είναι η Toro. Θα έχετε τον σύνδεσμο ακριβώς στην περιγραφή αυτού του βίντεο. Μπορείτε να κάνετε κλικ σε αυτόν και να εγγραφείτε για να παρακολουθήσετε αυτό το σεμινάριο ζωντανά. Λοιπόν, γιατί θα περάσουμε από αυτή την πλατφόρμα? Επειδή απλά είναι μια πλατφόρμα που είναι πολύ απλή για αρχάριους, σε σύγκριση με άλλες πλατφόρμες όπου είναι εξαιρετικά περίπλοκη. Εδώ όλα είναι απλοποιημένα. Λοιπόν, μόλις εγγραφείτε μέσω του συνδέσμου ακριβώς κάτω από το βίντεο, θα μπορείτε είτε να είστε στον πραγματικό λογαριασμό, οπότε κανονικά θα έχετε $0 όταν φτάσετε ή $0, και αν θέλετε να μεταβείτε στον εικονικό λογαριασμό απλώς για να εξασκηθείτε, μπορείτε να κάνετε κλικ στην κάτω αριστερή γωνία και εδώ να αποκτήσετε πρόσβαση στο εικονικό πορτοφόλι. Και εδώ θα έχετε 100 ψεύτικα δολάρια. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο, δεν αναλαμβάνετε κανένα ρίσκο και βλέπετε πραγματικά πώς λειτουργεί. Και την ημέρα που θέλετε πραγματικά να κάνετε επενδύσεις με πραγματικά χρήματα, κάνετε κλικ στο κατάθεση χρημάτων. Εδώ θα μπορείτε να καταθέσετε είτε ευρώ είτε δολάρια. Επομένως, είναι πολύ απλό. Premièrement, nous allons voir ensemble comment fonctionne la plateforme et ensuite je vais vous faire voir comment investir. Donc, eToro, ça fonctionne un peu comme une sorte de réseau social. Donc, tout le monde a un profil et tout le monde peut voir le profil des autres personnes. Donc, si vous le souhaitez, vous pouvez aller voir votre profil en cliquant ici sur votre pseudo. Φτάνετε σε έναν τοίχο, οπότε μπορείτε να γράψετε πράγματα εδώ δημόσια αν θέλετε, δεν είστε υποχρεωμένοι και μπορείτε να δείτε όλα τα στατιστικά σας από τότε που είστε στην πλατφόρμα. Οπότε για παράδειγμα θα πάω στις στατιστικές. Και εδώ μπορείτε να δείτε όλα τα στατιστικά μου από τότε που είμαι στην πλατφόρμα, δηλαδή μήνα προς μήνα, πόσα κέρδισα ή έχασα. Μπορείτε να δείτε ότι πέρυσι είχα πλούς 30%, φέτος αυτή τη στιγμή πλούς 6%. Και αν κατέβω, έχω και άλλα στατιστικά. Αυτό που είναι καλό σε αυτή την πλατφόρμα είναι ότι κατά συνέπεια μπορείτε επίσης να αντιγράψετε άλλους traders για να επωφεληθείτε από την εμπειρία τους. Έτσι, θα το δούμε και αυτό στη συνέχεια. Στη συνέχεια, άλλη σημαντική καρτέλα θα είναι το πορτοφόλι σας. Κάνω κλικ σε αυτό. Εδώ μπορούμε να δούμε όλα τα μέρη όπου έχω επενδύσει. Οπότε εδώ μπορούμε να δούμε σε αυτό το λογαριασμό αυτή τη στιγμή. Αντιγράφω κυρίως άτομα. Αλλά μπορούμε επίσης να αγοράσουμε μετοχές, ETF ή να επενδύσουμε σε κρυπτονομίσματα αν το επιθυμούμε. Και εδώ μπορούμε να δούμε κάθε φορά πόσο κερδίζω ή χάνω. Στη συνέχεια, άλλη σημαντική καρτέλα θα είναι η καρτέλα έρευνα. Εδώ είναι που θα μπορεί κανείς να βρει όλους τους τόπους όπου θα επενδύσει. Έτσι, είτε γνωρίζουμε απευθείας την ονομασία μιας μετοχής ή κάτι άλλο, την πληκτρολογούμε στη γραμμή αναζήτησης, είτε ερχόμαστε να περιηγηθούμε εδώ για να δούμε όλα όσα μας προτείνονται. Και επίσης μπορούμε να δούμε αυτό με τα φίλτρα στο πάνω μέρος. Για παράδειγμα εδώ θα προσπαθήσω να βρω μια μετοχή. Θα πληκτρολογήσω Tesla στη γραμμή αναζήτησης. Μπορώ να το βρω εδώ. Μπορώ να κάνω κλικ πάνω του. Και εδώ φτάνω απευθείας στην καρτέλα της μετοχής, οπότε μπορώ να δω όλα αυτά τα στατιστικά, μπορώ να δω τη ροή των ειδήσεων, δηλαδή τι λένε οι άνθρωποι αυτή τη στιγμή για την Tesla στην πλατφόρμα. Εάν το επιθυμώ, έχω ένα πολύ πιο λεπτομερές γράφημα στο γράφημα και ακόμη περισσότερα οικονομικά δεδομένα εδώ, στις καρτέλες. Αν θέλω να αγοράσω αυτή την μετοχή,
κάνω κλικ στο «Επενδύστε». Εδώ έχω τον πίνακα επενδύσεων που εμφανίζεται. Μπορώ να επιλέξω το ποσό που θα επενδύσω. Οπότε εδώ θα βάλω για παράδειγμα $10. Στη συνέχεια μπορώ να βάλω stop loss και take profit. Άρα αυτό είναι για να ορίσουμε όρια απώλειας ή κέρδους. Δεν θα το βάλουμε εδώ. Μπορούμε επίσης να εφαρμόσουμε μόχλευση, αλλά οι μοχλεύσεις δεν συνιστώνται πραγματικά για αρχάριους. Οπότε μείνετε στο σανό. Και μετά μπορείτε να κάνετε κλικ στο κουμπί αγορά. Εκεί θα εμφανιστεί μια ειδοποίηση στο κάτω μέρος και θα μπορείτε να πηγαίνετε στο προφίλ σας, δηλαδή στο πορτοφόλι. Και εδώ, αν το επιθυμείτε, μπορείτε να κατεβείτε μέχρι κάτω και θα μπορέσετε να βρείτε την ενέργειά σας. Και εδώ, μπορείτε να κάνετε κλικ σε αυτήν την ενέργεια. Και εκεί θα μπορείτε να δείτε απευθείας πόσα κερδίζετε ή χάνετε. Και θα μπορείτε επίσης να μεταπωλήσετε τη μετοχή σας αν το επιθυμείτε, κάνοντας κλικ στο κουμπί «Κλείσιμο» και στη συνέχεια να κλείσετε τη θέση. Εκεί έχετε μια ειδοποίηση και αυτό είναι. Η ενέργειά σας θα μεταπωληθεί. Μπορεί να υπάρχει καθυστέρηση εάν το χρηματιστήριο είναι κλειστό εκείνη τη στιγμή. Ensuite, si vous le souhaitez, vous pouvez aussi copier d'autres investisseurs. Donc vous pouvez aller dans copier des investisseurs. Και εδώ θα έχετε πολλούς ανθρώπους που κάνουν συναλλαγές αυτή τη στιγμή στο eToro και τους οποίους μπορείτε να αντιγράψετε με ένα κλικ. Για παράδειγμα, θα κάνω κλικ σε ένα άτομο εδώ. Μπορώ να δω τα στατιστικά αυτού του ατόμου πολύ αναλυτικά, άρα τα στατιστικά. Στη συνέχεια μπορώ να εμφανίσω τα πάντα. Και εκεί μπορώ να δω χρόνο με το χρόνο πόσα κέρδισε. Και αν θέλω, για να το αντιγράψω, κάνω κλικ στο «Επενδύω εδώ» και είναι ακριβώς το ίδιο με όταν αγοράζεις μια μετοχή. Λοιπόν, τώρα ξέρετε πώς να αγοράσετε και να πουλήσετε μια μετοχή, ακόμη και να αντιγράψετε κάποιον. Οπότε, αν σας άρεσε, μην διστάσετε να κάνετε like, να σχολιάσετε, να εγγραφείτε και θα τα πούμε πολύ σύντομα.